Στο στούντιο και έχουμε μαζί μας τον κύριο Μαραβέγια, τον οποίο θέλω κιόλας να τον συγχαρώ, γιατί έχετε δεν έχετε 2-24 ώρα, είστε ο νέος γραμματέας του Υπουργείου Ανάπτυξης που έχει να κάνει με το εμπόριο και τη Γενική Γραμματεία του Καταναλωτή. Έτσι, συγχαρητήρια κιόλας, καλορίζικος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πράγματι δεν έχει ακόμα, νομίζω σήμερα θα βγει το ΦΕΚ. Γι' αυτό λέω. Έχετε απόλυτο δίκιο. Κοιτάξτε, είναι μια θέση η οποία είναι δύσκολη προφανώς. Βέβαια, γιατί σας έχουμε συνηθίσει πάντα με τις οικονομικές σας γνώσεις και ως καθηγητή, αλλά πλέον τώρα θα μπείτε στα βαθιά της αγοράς, κύριε καθηγητά. Για πείτε μας λίγο τώρα, πώς είναι η κατάσταση στην αγορά, γιατί εσείς έχετε μια πρώτη ενημέρωση, υπάρχει επάρκεια προϊόντων, είναι κάποιοι που προσπαθούν να αξιοποιήσουν τόσο εικόνα αυτή την κατάσταση και να τσιμπήσουν τις τιμές? Πρέπει να σας πω ότι προς τιμήν και των εμπόρων που αυτή τη στιγμή λειτουργούν στην αγορά παντού, προς τιμήν τους βλέπω τουλάχιστον και παρακολουθώ πάρα πολύ στενά ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Και αυτό οφείλεται κατά κύριο λόγο στο γεγονός ότι οι προμήθειες έχουν γίνει πριν από αρκετές μέρες. Εν ώψη προφανώς των Χριστουγέννων και των επόμενων ημερών, ο κάθε ένας, και είτε λιανοπολιτής, είτε χονδρέμπορος, είτε οτιδήποτε άλλο, έχει επωφεληθεί ακριβώς, έχει προβλέψει ότι πρέπει να έχει εφοδιάσει την αγορά για να προφανώς να ικανοποιηθεί η καταναλωτική ζήτηση. Ναι. Άρα θεωρείτε ότι, μας λέτε κύριε Μαραβέγια, ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στην αγορά, είναι σημαντικό αυτό? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Αν συνεχιστεί όμως, προφανώς πιθανότατα να έχουμε προβλήματα. Ελπίζω όμως ότι με την κατανόηση που θα δείξουν και οι αγρότες, αλλά και γενικότερα ο κόσμος ο οποίος κινείται και ταλαιπωρείται προφανώς, νομίζω τα πράγματα θα πάνε καλύτερα τις επόμενες μέρες. Πάντως έχετε αναλάβει τώρα ένα κομβικό ρόλο, έτσι, γιατί από τη μία είναι οι τιμές, είναι ο έλεγχος, αν κάποιοι πάνε να ασκοκερδίσουν, και τα μέτρα που πρέπει να συνεχίζετε να παίρνετε, τουλάχιστον να υπάρχει ανάσχεση στις τιμές, έτσι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Κοιτάξτε, είχαμε την σκέψη εδώ και αρκετούς μήνες να δημιουργήσουμε αυτό που ίσως το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Είναι αυτή η ανεξάρτητη αρχή για τον έλεγχο της αγοράς και την προστασία του καταναλωτή. Είναι καινούργια αρχή βέβαια. Έχει ήδη προκύψει, έχει διοριστεί με διαδικασίες βεβαίως. Και από την Βουλή πέρασε, ναι. Η κυρία Τσαγκάρη. Μάλιστα. Η Δέσποινα Τσαγκάρη, η οποία βεβαίως προφανώς έχει προσπαθεί να ξεκινήσει τώρα να δημιουργήσει αυτό το νέο μόρφωμα, το οποίο θα συνενώσει όλες τις ελεγκτικές αρχές και όχι μόνο τις ελεγκτικές αρχές, αλλά και το συνήγορο του καταναλωτή. Ξέρετε, είναι ένα σχήμα το οποίο προσαρμόσαμε από άλλες ευρωπαϊκές χώρες και νότιες, Ιταλία κατά κύριο λόγο, αλλά και βόρειες όπως είναι η Σκανδιναβία ή κυρίως η Σουηδία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα μηχανισμό ο οποίος θα είναι πολύ πιο αποτελεσματικός από ό,τι στο παρελθόν. Ξέρετε ότι είχαμε πολύ λίγους ελεγκτές και αυτό οφειλόταν στο γεγονός ότι στα προηγούμενα χρόνια, ενώ πριν από την πανδημία, δεν είχαμε πληθωρισμό. Στα χρόνια της κρίσης ξέρετε πολύ καλά ότι ούτε καν ο πληθωρισμός ήταν μηδενικός. Άρα λοιπόν το ελεγκτικός μηχανισμός δεν είχε αρκετά ενισχυθεί. Τα τελευταία χρόνια όμως με τον πληθωρισμό έχουμε αρχίσει και δημιουργούμε νέα ελεγκτικά συστήματα. Τα οποία όλο αυτό που περιγράφεται θα το δούμε τώρα σε δεύτερο χρόνο. Από εκεί και πέρα, επειδή είμαστε σε μία περίοδο. Όμως θέλω να σας πω ότι από τους ελάχιστους ελεγκτές που είχαμε προβλέπεται να προσληφθούν πάνω από 300 ελεγκτές και συνολικά αυτή η αρχή να αποκτήσει ένα μηχανισμό εξειδικευμένο, έτσι ώστε να μπορεί να κάνει σωστούς ελέγχους και να προκαλέσει εμπιστοσύνη και στους καταναλωτές αλλά και στους εμπόρους. Λοιπόν, κύριε Μαραβέγια, βέβαια, επειδή είμαστε σε μια περίοδο που και αγροτικές κινητοποιήσεις να μην υπήρχαν, που λέτε ότι υπάρχει επάρκεια και στέλνετε ένα μήνυμα εδώ πέρα. Αυτό είναι αυτή τη στιγμή, σας λέω. Το λέω αυτό όμως, γιατί κάποιοι, ξέρετε, όταν υπάρχει αναμπομπούλα, όταν υπάρχουν τέτοιες εξελίξεις, κάποιοι πάνε να σκοκερδίσουν και σου λέει καθυστερούν οι ταλίκες, βλέπεις οι τιμές ανεβαίνουν. Γίνονται σαρωτικοί έλεγχοι αυτή την περίοδο? Αυτή την περίοδο ακριβώς, επειδή το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μια τέτοια τάση, ευτυχώς από πολύ λιγότερους από όσους μπορούσε κανένας να φανταστεί. Η αγορά είναι ομαλοποιημένη. Πρέπει να σας πω ότι σε σχέση με πέρυσι
το τραπέζι, ασχέτως τι λέγεται από διάφορες πλευρές, το τραπέζι δεν είναι παραπάνω από 2 με 3% αυξημένο. Πρέπει να πούμε την αλήθεια. Αν ισχύει αυτό όπως το περιγράφει. Είναι γεγονός. Έρχονται μηνύματα. 7%, 13%, 14% αυξημένο το τραπέζι σε σχέση με πέρσι το χριστουγεννιάτικο. Όχι. Πρέπει να σας πω ότι αν εξαιρέσει κανένα ιδίως το μοσχαρίσιο κρέας και τα σοκολατοειδή πάσης φύσεως, όλα τα άλλα προϊόντα βρίσκονται σε πάρα πολύ καλές τιμές και συγκριτικά με πέρυσι και σε ορισμένα προϊόντα όπως παραδείγματος πατάτες, καρότα, διάφορα τέτοια πράγματα που είναι χρήσιμα προφανώς για αυτές τις μέρες. Η γαλοπούλα επίσης, το χοιρινό επίσης, μπορώ να σας πω ότι είναι χαμηλότερη τιμή. Είναι σημαντικό το βλέπει κανένα στο σούπερ μάρκετ. Εξάλλου υπάρχει το Ινστιτούτο Λιανεμπορίου, που είναι ένα επιστημονικό Ινστιτούτο από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, ο κ. Ντουκίδης, ο καθηγητής, που έχει ένα επιτελείο ανθρώπων, έχει μελετήσει τις τιμές των σούπερ μάρκετ και αποδεικνύει ότι δεν είναι περισσότερο από 2%. Περισσότερο από 2%. Εγώ το κρατάω αυτό γιατί. Όχι, μπορεί να τα. Εσείς αυτό λέτε επίσημα και το κρατάω αυτό και εσείς λέτε ότι βλέπουμε τις αυξημένες τιμές στα σοκολατοειδή, για παράδειγμα. Είναι γεγονός. Η σοκολάτα ότι έχει βάση σοκολάτα. Ακριβώς. Και πού άλλο είπατε? Και στο μοσχαρίσιο κρέας. Στο μοσχαρίσιο κρέας. Και τώρα βεβαίως λόγω και της αρρώστιας και τα λοιπά στα ζώα. Με την ευλογιά. Με την ευλογιά. Θα μπορούσε εγώ πίστευα, να σας πω την αλήθεια, στην αρχή, όταν ξεκίνησε όλη αυτή η συζήτηση, ότι θα είχαμε πολύ μεγαλύτερες τιμές και στα χοιρινά. Άρα λέτε ότι υπάρχει ανάσχεση, λέτε εσείς. Υπάρχει μια ανάσχεση των τιμών. Αν παρακολουθήσει κανένας τις τιμές στα σούπερ μάρκετ, στα μεγάλα σούπερ μάρκετ, που συνήθως εγώ τα επισκέπτομαι, όπως καταλαβαίνετε. Και δεν θέλω να πω ονόματα. Όχι, να έχετε και εικόνα. Ειδικά τώρα που αναλαμβάνετε και αυτό το πόστο, να έχετε εικόνα ο ίδιος. Ακριβώς. Βλέπω ότι και τα χοιρινά και τα πουλερικά, ενώ τα κοτόπουλα κτλ. Βρίσκονται στις ίδιες τιμές, μη σας πω και καλύτερες πολλές φορές. Για να δούμε. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω. Συγχαρητήρια και πάλι. Καλορίζικος. Σας ευχαριστώ πολύ. Και καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά. Εγώ εύχομαι και για σας και όλους και για την ΕΡΤ ολόκληρη να περάσετε καλά αυτά τα Χριστούγεννα. Να ξέρετε, είμαστε γουρλίδες. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε όμως να σας παρακολουθούμε έτσι και θα τα λέμε ανατακτά χρονικά διαστήματα, γιατί είναι κομβικός ο ρόλος που έχετε σε σχέση με το εμπόριο και την αντιμετώπιση των τιμών. Κυρίως και για την επάρκεια και για άλλα ζητήματα και για τα επιμελητήρια. Το παρακολουθούμε στενά και καθημερινά. Να είστε πάντα καλά και θα τα λέμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα στον κύριο